Το Προζέτο Ταμάρ είναι ένα κέντρο, ένα Ινστιτούτο το οποίο ουσιαστικά προστατεύει τις θαλάσσιες χελώνες και άλλα θαλάσσια είδη. Θα μπούμε τώρα να μάθουμε περισσότερα γι' αυτό. Είναι ανοιχτό από τις 11 το πρωί ως τις 5 το απόγευμα και τώρα είναι 5 παρά 5. Για να δούμε, θα μας αφήσουμε να μπούμε. Μπήκαμε στον προαύλιο χώρο και βλέπουμε τις τουαλέτες. Μου έκαναν εντύπωση αυτές τις τουαλέτες. Είναι σαν κοχύλι το στυλ του. Α, τώρα το κατάλαβα, ναι. Μοιάζει με κοχύλι. Βλέπουμε επίσης μία σκηνή για μουσικούς. Μπορεί να έχει μουσική μετά. Βασικά είδαμε ήδη μια φορά μουσικούς να παίζουν εδώ. Την πρώτη νύχτα που φτάσαμε. Ναι, από ό,τι φαίνεται Παρασκευή και Σάββατο το βράδυ εδώ υπάρχει ζωντανή μουσική. Εδώ βλέπουμε και μια οθόνη που δείχνει χελώνες. Εδώ υπήρχε φωτιά, θυμάμαι. Έχουμε ξανάρθει εδώ την πρώτη νύχτα, ναι. Περάσει, ναι, αυτό μένει ανοιχτός ο χώρος μέχρι το βράδυ. Γιατί υπάρχει μουσική, υπάρχουν εστιατόρια εδώ. Μπορεί κάποιος να έρθει να καθίσει να φάει εδώ πέρα με θέα τη θάλασσα. Η οποία θάλασσα είναι πολύ ενδιαφέρουσα γιατί υπάρχει παλήρια και αλλάζει διαρκώς. Κάθε μέρα αλλάζει λοιπόν η παραλία. Καρχαρίας. Πολύ ωραίο μέρος εδώ έτσι που το έχουν κάνει με ντεκόρ θάλασσας. Λίγο ζωάκια από εδώ και από εκεί, θαλάσσια ζώα. Έχει και μαγαζί και εστιατόριο μέσα στο Προζέτο Ταμάρ. Για να δούμε τις τιμές, έτσι μια γρήγορη ματιά. Ορεκτικά γύρω στα 15 ευρώ. Τσιμπημένες τιμές, έτσι. Ναι, και άμα θέλει κάποιος να φάει ας πούμε ένα κυρίως πιάτο για ένα άτομο εδώ πέρα, βλέπουμε ότι είναι γύρω στα 15 ευρώ προς 20 ευρώ, κάπου εκεί, 15 με 20 ευρώ. Είναι πιο ακριβές τιμές, αλλά έχει θέα θάλασσα. Είναι μέσα στο χώρο εδώ μουσείου, ας πούμε. Τουριστικό μέρος, έτσι, τουριστικό μέρος για ανθρώπους οι οποίοι κυρίως είναι τουρίστες από το εξωτερικό συχνά. Α, και από εδώ είναι η είσοδος λοιπόν του Προζέτου. Εδώ δίνεις το εισιτήριό σου, το οποίο κοστίζει γύρω στα 7 ευρώ και 80 λεπτά. Το δείχνεις και μπορείς να περάσεις μέσα. Περπατήσαμε πάνω σε μια ξύλινη πλατφόρμα δίπλα στη θάλασσα, περάσαμε μέσα από ένα στενό πέρασμα και βρεθήκαμε στον ειδικό χώρο προστασίας των θαλάσσιων χελωνών. Είδαμε ενημερωτικούς πίνακες που παρουσίαζαν την παρουσία του Προζέτο Ταμάρ σε διάφορες περιοχές της Βραζιλίας. Οι θαλάσσιες χελώνες είναι ένα είδος ομπρέλα. Με την προστασία τους προστατεύονται και πολλά άλλα είδη που ζουν στο ίδιο οικοσύστημα και αντιμετωπίζουν τις ίδιες απειλές. Με τόσους θηρευτές, από κάθε 1000 χελώνες που γεννιούνται στις παραλίες, μόνο 1 ή 2 θα καταφέρουν να φτάσουν στην ενήλικη φάση για να αναπαραχθούν. Κατά τη διάρκεια της πορείας τους προς τη θάλασσα, οι χελώνες μπορεί να δεχτούν επίθεση από πουλιά ή ακόμη και γάτες. Μόλις φτάσουν στη θάλασσα, οι κίνδυνοι συνεχίζονται. Μπορεί να γίνουν θύματα πουλιών, ψαριών, χταποδιών και άλλων θηρευτών. Τα πρώτα χρόνια της ζωής τους είναι γεμάτα προκλήσεις και οι θαλάσσιες χελώνες πρέπει να παραμένουν σε διαρκή εγρήγορση. Μετά από 45 έως 60 μέρες επόασης στην άμμο, τα μικρά χελωνάκια βγαίνουν από τα αυγά και αναδύονται από την άμμο. Όμως οι κίνδυνοι για αυτά ξεκινούν πριν ακόμα φτάσουν στη θάλασσα. Αλεπούδες, καβούρια και σκυλιά μπορεί να επιτεθούν στα αυγά κατά την επόαση στην άμμο. Οι ειδικοί του Προζέτου Ταμάρ χρησιμοποιούν εργαλεία όπως τη σήμανση αναγνώρισης για να παρακολουθούν τις χελώνες, φακούς με κόκκινο φως για να τις μελετούν χωρίς να τις ενοχλούν και μεζούρες για να καταγράφουν την ανάπτυξή τους. Οι ωκεανοί δέχονται 8 εκατομμύρια τόνους πλαστικού ετησίως. Αυτό σημαίνει ότι κάθε λεπτό ένα φορτηγό γεμάτο πλαστικό καταλήγει στη θάλασσα. Το πλαστικό αποτελεί μια απειλή για τις χελώνες σε όλες τις φάσεις της ζωής τους. Στις παραλίες μπορεί να εμποδίσει τη διαδικασία της εναπόθεσης αυγών και να δυσκολέψει την πορεία των μικρών χελωνών προς τη θάλασσα. Στο θαλάσσιο περιβάλλον, τα απορρίμματα μπορεί να μοιάζουν με μέδουσες και φύκια που αποτελούν τροφή για ορισμένα είδη θαλάσσιων χελωνών. Ερευνητές πιστεύουν ότι πάνω από το ίμιση των θαλάσσιων χελωνών του κόσμου έχουν καταναλώσει πλαστικό σε κάποια φάση της ζωής τους. Τα μικρά χελωνάκια βγαίνουν από τη φωλιά τη νύχτα για να αποφύγουν τον ήλιο και τους θηρευτές. Στη συνέχεια τρέχουν προς τη θάλασσα προσανατολισμένα από τη φωτεινότητα που αυτή αντανακλά υπό φυσικές συνθήκες. Ο τεχνητός φωτισμός έχει γίνει μία από τις κυριότερες απειλές για τον κύκλο ζωής των θαλάσσιων χελωνών, καθώς αποπροσανατολίζει τα μικρά και τα εμποδίζει από το να φτάσουν στη θάλασσα. Έτσι τα χελωνάκια πεθαίνουν από αφυδάτωση ή καταναλώνονται από θηρευτές. Όλο αυτό το υλικό βρέθηκε σε θαλάσσιες χελώνες που πέθαναν. Μέσω νεκροψιών είναι δυνατόν να παρατηρηθούν οι ζημιές που προκαλούν αυτά τα υλικά, όπως σκληρό πλαστικό, ευλίγιστο πλαστικό, σχοινιά, νάιλον και αγκίστρια σε αυτά τα ζώα. Το Ίδρυμα Προζέτο Ταμάρ είναι το πρώτο μέρος στη Βραζιλία όπου επιτεύχθηκε αναπαραγωγή του είδους σε δεξαμενή. Ένα σημαντικό γεγονός για ένα ευάλωτο στην εξαφάνιση είδος που χρειάζεται δράσεις προστασίας. Εκτός από τις δράσεις για τη μείωση της τυχαίας σύλληψης θαλάσσιων χελωνών από την αλία, το Ίδρυμα Προζέτο Ταμάρ διασώζει και φροντίζει όσες βρεθούν άρρωστες ή τραυματισμένες στις περιοχές που παρακολουθεί. Δυστυχώς, πολλές δεν επιβιώνουν.
Σε αυτές τις περιπτώσεις πραγματοποιούνται μελέτες και συλλογή βιολογικού υλικού για την κατανόηση των ειδών και των αιτιών θανάτου. Ο φάρος του Προζέτο Νταμάρ βρίσκεται μέσα στο χώρο του Κέντρου Προστασίας Χελωνών, επειδή είναι μέρος της ιστορικής και πολιτιστικής κληρονομιάς της περιοχής. Ο Φαρό Γκαρσία Ντάβιλα, όπως ονομάζεται, κατασκευάστηκε για να καθοδηγεί τα πλοία στις ακτές της Μπαΐα. Όταν δημιουργήθηκε το Προζέτο Νταμάρ, ο χώρος γύρω από τον φάρο ενσωματώθηκε στο Κέντρο Προστασίας των Θαλάσσιων Χελωνών και σήμερα λειτουργεί ως σημείο αναφοράς για τους επισκέπτες και προσφέρει πανοραμική θέα στην παραλία, ενώ παράλληλα συμβολίζει τη σύνδεση της θαλάσσιας ζωής με την ανθρώπινη δραστηριότητα στην περιοχή. Είδαμε επίσης αλάχια να κινούνται ομαλά στο νερό, διάφορα είδη ψαριών να κολυμπούν και 2 καρχαρίες που είχαν βρεθεί τραυματισμένοι. Όταν ρωτήσαμε, μας εξήγησαν ότι τους περιέθαλψαν και πλέον δεν μπορούν να επιστρέψουν στη θάλασσα. Οι συγκεκριμένοι καρχαρίες είναι μη μεταναστευτικοί, ήρεμοι και πιστοί σε συγκεκριμένες τοποθεσίες. Η μεγαλύτερη απειλή τους είναι ο άνθρωπος και βρίσκονται σε κίνδυνο εξαφάνισης λόγω της παράνομης αλληλείας και της ρύπανσης. Το 1982, μετά από 2 χρόνια αξιολόγησης της βραζιλιάνικης ακτογραμμής, δημιουργήθηκαν οι 3 πρώτες βάσεις του Προζέτου Νταμάρ στις περιοχές Ρεζένσια, Πυραμπού και Praia do Forte. Την ίδια χρονιά, στην Praia do Forte εκολάφθηκαν οι πρώτες χελώνες υπό την προστασία του προγράμματος. Από τους 2.000 νεοσούς, 20 κρατήθηκαν για φροντίδα και παρατήρηση από τους ερευνητές. Όλα αυτά ήταν απολύτως πρωτοποριακά στη Βραζιλία και σε μεγάλο μέρος του κόσμου. Μπροστά από το εργαστήριο περνούσαν λίγοι, περίεργοι περαστικοί που κατευθύνονταν προς την παραλία. Οι ερωτήσεις ήταν αμέτρητες και ο θαυμασμός τεράστιος. Με αποτέλεσμα το εργαστήριο να μετατραπεί σε κέντρο περιβαλλοντικής ευαισθητοποίησης. Οι μικρές χελώνες μεγάλωσαν πολύ και μεταφέρθηκαν σε μεγαλύτερες δεξαμενές. Κάποιες ζουν ακόμα και σήμερα, έχοντας γίνει πρεσβευτές της διατήρησης των ωκεανών. Ο αριθμός των επισκεπτών αυξήθηκε και σήμερα υπάρχουν 22 βάσεις σε 8 πολιτείες της Βραζιλίας. Από αυτές, 6 είναι κέντρα επισκεπτών, όπως αυτό που επισκεφτήκαμε σήμερα.